Βρισκόμαστε στην Βρυσσίνη του Δήμου Λεχενών, του νομού Ηλίας. Σήμερα θα γίνει το πρώτο πιλωτικό πρόγραμμα καθαρισμού δικτύου ίδρυυσης. Διεξάγουμε από τον κύριο Πολ, ο πρόεδρος της γερμανικής εταιρείας Pulenzing, που κάνει καθαρισμούς χρόνια τώρα στον ευρωπαϊκό χώρο, το συνεργείο του, και στα αριστερά με τον κύριο Παπαδόπουλο, πρόεδρο της τεχνικής εταιρείας που είναι και αντιπρόσωπος της γερμανικής εταιρείας, και θα πραγματοποιήσουμε σήμερα τον πρώτο καθαρισμό εδώ στη Βρυσσίνη. Το κομπρεσέρ, το οποίο προετοιμάζει, αποστηρώνει και ψύχει τον αέρα για να μπορέσουμε να τον εισάγουμε στο δίκτυο της ίδρυυσης. Αυτό είναι το κομπρεσέρ. Εδώ γίνεται η αποστήρωση και η ψύχωση του αέρα. Ρυθμίζουμε και όση πίεση θέλουμε να έχουμε ψηλά, να συμβαδίζει πάντα με την πίεση του νερού. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δουλεύουμε με 2 ατμόσφαιρες, όση δηλαδή και η πίεση του νερού που έχουμε. Από εδώ μετά βγαίνει ο αποστηρωμένος αέρας. Σε τέτοιο σημείο αποστηρώνεται που μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για φαρμακευτικούς σκοπούς. Όπως βλέπετε από εδώ πέρα, περνάει από εδώ, εισάγεται μέσω του κρουνού στο δίκτυο ίδρυυσης και κατόπιν στον επόμενο κρουνό που θα πάμε σε λίγο να το δούμε, γίνεται η εξαγωγή από τις επικαθίσεις. Από εδώ. Που βγαίνει για πρώτη φορά μετά το στροφισμό και το βομβαρδισμό. Würde denn der Schieber zu? Der Schieber ist jetzt zu. Genau. Den machen wir dann auf, damit wir hier so. Wenn er hier sauber ist, ne, dann geht der Schieber auf und dann kriegt man hier so rum einmal. Ήδη τώρα το κομπρεσέρ εδώ πάνω άρχισε να πιέζει και να στροβιλίζει το νερό και τον αέρα, και τα αποτελέσματα τα οποία βλέπουμε είναι αυτά. Και θα παρακολουθήσουμε τώρα στη συνέχεια όλο τον καθαρισμό. Αυτό είναι το πρώτο δείγμα. Μετά τον πρώτο καθαρισμό, η διαφορά είναι αυτή. Τώρα θα ξεκινήσει η δεύτερη παλμιγή, ο στροβιλισμός μέσα του νερού, μέχρι να φτάσουμε στο επιθυμητό σημείο. Ήδη με το δείγμα που βλέπουμε έχουν ελαττωθεί κατά 70-80% και με την άλλη διαδικασία που θα ξαναβομβαρδίσουμε και θα πλύνουμε θα έχει καθαρίσει 100%. Εδώ άρχισε τώρα η τρίτη και τελευταία φάση. 0 βρομιά, 0 σκουριά. Έτοιμο νερό για να το πιείς. Την υγειά μας.